Τεράστια αναστάτωση και εκνευρισμό δημιούργησαν εδώ και λίγες ώρες στην Ουκρανική κυβέρνηση οι δηλώσεις του αρχηγού του γερμανικού ναυτικού για την τρέχουσα κατάσταση στην Ουκρανία και για τη σχέση με τη Ρωσία και τον πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν, αφού όπως φαίνεται η γερμανική κυβέρνηση παίρνει σαφή θέση με αποστάσεις από όσα λέει η πλευρά του πρόεδρου Ζελένσκι, χωρίς όμως όλα αυτά να υποθούν από κάποιο στέλεχός της, αλλά από έναν ανώτατο αξιωματικό όπως είναι ο αντινάβαρχος Κεϊάχεμ Σόμπαχ. Ο αντινάβαρχος, που κατά τη διάρκεια ομιλίας του σε συνέδριο στο Ινδικό Ινστιτούτο Αμυντικών Σπουδών Μανοχάρ Παρικάρ, είπε ότι όσον αφορά το τι συνέβη στην Ουκρανία, η Κριμαία έχει χαθεί και δεν πρόκειται ποτέ να επιστρέψει πίσω. Αυτό είναι γεγονός. Ο στόχος του Πούτιν δεν είναι μια μικρή λωρίδα γης στο ουκρανικό έδαφος, αλλά ο τεμαχισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης και η αποκατάσταση του σεβασμού του οποίου μάλλον αξίζει. Η Ρωσία είναι μια παλαιά χώρα, η Ρωσία είναι μια σημαντική χώρα. Χρειαζόμαστε τη Ρωσία. Είναι μια μεγάλη χώρα, αλλά αυτή η χώρα δεν είναι δημοκρατία κατά τη γνώμη μας. Φυσικά δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε με αυτά που κάνει η Ρωσία, τόσο στη Τσετσενία όσο και σε άλλα μέρη όπου οι καταστάσεις πρέπει να επιληθούν. Και ναι, αυτό ισχύει και για αυτό που συνέβη στην Ουκρανία. Αυτές οι δηλώσεις άμεσα πυροδότησαν τα αντανακλαστικά της Ουκρανικής κυβέρνησης, που μέσω του εκπροσώπου του Υπουργείου Εξωτερικών τις χαρακτήρισε μη αποδεκτές και ζήτησε την επίσημη διάψευσή τους από τη γερμανική κυβέρνηση. Και μάλιστα προχώρησε ένα βήμα παραπάνω, λέγοντας ότι η Κριμαία σίγουρα θα επιστρέψει λόγω των επίμονων προσπαθειών της Ουκρανίας και των εταίρων της, οι οποίοι θα δείξουν αποφασιστικότητα στην αντιμετώπιση του επιτιθεμένου κράτους. Επιβεβαιώνοντας έτσι έμεσα και ίσως άθελα αυτό που λέει η Ρωσία όλο αυτό το διάστημα. Δηλαδή, πως οι Ουκρανοί έχουν στο μυαλό τους την ανακατάληψη της Κριμαίας, προφανώς με στρατιωτικά μέσα. Η Γερμανία λοιπόν μίλησε, έστω και μέσω του αρχηγού του γερμανικού ναυτικού, αφού από την αρχή είχε φανεί ότι δεν θέλει να χαλάσει τις σχέσεις με τη Μόσχα, όσο και αν πιέζουν οι ΗΠΑ περί αυτού.